Είμαστε πίσω στην Αθήνα και αυτό φαίνεται, η κίνηση είναι ακραία. Παρασκευή πρωί, μετά το χθεσινοβραδινό live που σας είπα ότι Πέμπτη δεν θα είμαι εγώ, που σας είπα την Πέμπτη την Παρασκευή εγώ δεν θα είμαι. Πάω τώρα να μαζέψω το Δόκτορα και πάω να ξεκινήσει η μέρα μας, γιατί το Σλότσχαπ όπως σας είπαμε είναι παντού και σήμερα έχουμε αποστολή να βοηθήσουμε τα ζωάκια σε ένα δήμο τον οποίο έχει πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα από αδέσποτα, να μας πούνε και αυτά τα δικά τους. Το Σλότσχαπ λοιπόν θα παρευρεθεί εκεί πέρα να βοηθήσει όπως μπορεί με φάρμακα, με τροφές, και αυτό είναι μόνο η αρχή. Ελπίζω να φτάσω μόνο στην ώρα μου, γιατί εδώ τα πράγματα είναι πάρα πολύ άσχημα. Πάρα πολύ άσχημα. Δεν λέμε να φτάσουμε εδώ μεταξύ. Και έφτασα, μάγκες μου, έφτασα. Ενημερώθηκα μόλις ότι όλη η αποστολή είναι στο πρώτο σημείο και αυτοί οι μόνοι που έχουν αργήσει φυσικά είμαι εγώ και ο Γουρλωμάτης, ο οποίος δεν έχει βγει ακόμα. Εντάξει, εγώ άργησα βέβαια. Κάτω. Δεν τον έρχεσαι και από την αρχή. Πού είσαι μουρκιά μου? Σε τρεβολόγα για όλους. Γάμισε τα. Το κεφάλι μου πονάει. Άντε πάμε. Λοιπόν, καταρχάς παιδιά, είμαστε στο Χαλάνδρι, στα φιλαράκια μας από το 5DC. Δύσκολη μέρα γιατί ήρθαμε από Μάλτα χθες. Ναι, ακριβώς. Τρέχαμε σήμερα πολλή κίνηση. Η Μπόνους, η Δάδης και το Σλότσχαπ δεν είναι μόνο για χαβαλέ, ξεκινάμε δράσεις τρομερές. Εμείς όλοι τα βάλαμε κάτω, έχουμε ένα κόλλημα ρε φίλε. Είμαστε ερωτευμένοι με όλα τα τετραποδάκια και όχι μόνο του κόσμου. Και αποφασίσαμε λοιπόν να ψάξουμε, να βρούμε πού υπάρχει ανάγκη, γιατί παιδιά υπάρχει ανάγκη μεγάλη, και να πάμε εκεί πέρα έμπρακτα να βοηθήσουμε. Παίξτε το λίγο αθλητικός μου, μην καταλάβουν ότι είσαι 42 κιλές 37. Τι κοιτάς, σαν περιμένει. Α, ξεκινάμε. Ναι, εσύ έχεις τα μπράτσα. Γίναμε. Πιάνε, άντε. Πάνω. Έχω τη μέση μου. Μπράβο. Παντελή, κράτα λίγο ρε. Έτσι, με χαρά. Πού είναι η κοπέλα με τη Σλότσχαπ την μπλούζα? Όχι, μια χαρά. Και μετακομίσει κάνουμε αυτό λίγο. Ένα πουλί μου. Άμα Όχι, θέλετε να το γουστάρετε, άμα θέλετε. Βεβαίως, γιατί όχι. Εννοείται. Και να μπει και κάποιος μέσα. Εννοείται. Τα τελευταία είναι μόνο. Αυτό ήτανε. Ωραία. Ωραία, λοιπόν, Όλα εγώ άκου τα τι λέω. κουράζω. Πάμε για ξεκούραση Ναι, πάμε και να κάνουμε τα μέγαρα. Καμιά ωρίτσα. Ναι, και πάμε Πάμε αύριο στη Μέγαρα. τον άλλο μήνα. Εντάξει. Καλησπέρα. Λοιπόν, τελειώσαμε το φόρτωμα εδώ στο PET-DC και φεύγουμε για τη φιλοζωική Μεγάρων. Θα μας πάρει κανένα 20 λεπτό περίπου. Τα λέμε εκεί, παιδιά. Πάμε για να χαϊδεύσουμε κανένα σκύλο, να περάσουμε ωραία. Λοιπόν, ήρθαμε στην Φιλοζωική Ένωση Μεγάρων, φέραμε τα τρόφιμα και τα φάρμακα. Πάμε να δούμε τα σκυλάκια και να μιλήσουμε με μερικά από τα στελέχη της οργάνωσης. Αγαπητοί μου φίλοι, πάμε να δούμε.
Ο Δήμος των Μεγάρων είναι ένας πολύπαθος δήμος. Αυτή είναι η αλήθεια. Είναι ένας δήμος όπου επίσημα δεν έχουμε καταγραφεί το αριθμό των αδέσποτων. Θεωρούμε ότι είναι μεταξύ 3 και 4.000 αδέσποτων. Βάσει των εκτιμήσεων δηλαδή από γειτονιές, από περιοχές, ας πούμε, θεωρούμε ότι κάπου εκεί είναι ο αριθμός. Είναι ένας από τους μεγαλύτερους δήμους σε έκταση στην Ελλάδα και γι' αυτό το λόγο και έχουμε και πάρα πολύ μεγάλο αριθμό ζώων. Το βασικό πρόβλημα είναι ότι είναι ο έλεγχος του πληθυσμού, το οποίο δεν είναι εύκολο όταν δεν υπάρχει πρόγραμμα στο Δήμο, όταν είμαστε λίγοι εθελοντές, είναι πολύ δύσκολο να πιαστούν όλα αυτά τα ζώα. Και το βασικότερο αυτή τη στιγμή είναι ότι έχουμε πάμπολες εγκαταλείψεις καθημερινά. Έχουμε 1 με 2 υιοθεσίες ή φιλοξενίες και μας πετάνε άλλα 5. Οπότε δυστυχώς το πράγμα δεν μαζεύεται. Είναι πολύ δύσκολο. Και αυτό είναι το βασικό πρόβλημά μας αυτή τη στιγμή, ότι δεν έχουμε επαρκείς φιλοξενίες για τα ζώα τα οποία βρίσκονται στον δρόμο, είτε πρόκειται για άρρωστα ζώα, είτε πρόκειται για καινούργια ζώα τα οποία είναι φρισκοεγκαταλειμμένα, να το πω έτσι, και δεν γνωρίζουν από δρόμο. Οπότε υποχρεωτικά πρέπει να τα μαζέψουμε από τον δρόμο αυτά τα ζώα, γιατί κινδυνεύουν από αυτοκίνητα, από κακόβουλες πράξεις γενικότερα. Και είμαστε σχεδόν με δεμένα τα χέρια, διότι θέλουμε να βοηθήσουμε και δεν μπορούμε. Και όταν δεν υπάρχουν επαρκείς φιλοξενίες, τότε τα ζώα αυτά είναι καταδικασμένα, δυστυχώς. Να μείνουν στον δρόμο και να σκοτωθούν από αυτοκίνητα, να φάνε φόλες, να τα πάρει κάποιος και να τα πετάξει σε κάποια άλλη περιοχή. Και δυστυχώς σε λήψη δημοτικού καταφυγίου, το πρόβλημα όλο αυτό πέφτει πάνω στους εθελοντές. Ένα άλλο βασικό πρόβλημα στο Δήμο μας είναι η σύντηση των αδέσποτων, που όπως καταλαβαίνετε ένας τόσο μεγάλος αριθμός ζώων δεν μπορεί να σιτιστεί έτσι εύκολα και δυστυχώς και εδώ πάλι η ποσότητα της τροφής που παρέχεται από το Δήμο ετησίως είναι πολύ μικρός για να καλύψει όλα αυτά τα αδέσποτα, οπότε και εδώ πάλι το βάρος πέφτει στους εθελοντές, όπου με ίδια έξοδα, από τις τσέπες τους βασικά, πληρώνουν τις τροφές ώστε να σιτιστούν αυτά τα ζώα, που μπορεί να είναι μια γέλη με 10-15 σκυλιά σε μια περιοχή, σε μια άλλη περιοχή. Δηλαδή, κάποιος εθελοντής μπορεί να ταΐζει την ημέρα 30 σκυλιά, ένας εθελοντής. Και φυσικά δεν είναι μόνο η τροφή, είναι και το θέμα των φαρμάκων, κυρίως το καλοκαίρι, βασικά, όταν πλησιάζει η περίοδος με τα παράσιτα, με τα εξωπαράσιτα, τα τσιμπούρια, όπου είναι ικανά να προκαλέσουν πολύ σοβαρές νόσους στα ζώα, όπως είναι η ερλιχίωση. Και εκεί είναι απαραίτητο να δίνονται στα ζώα αυτά φάρμακα για να καλύπτουν τα τσιμπούρια, διότι δυστυχώς αρρωσταίνουν και μετά μπαίνουμε σε καινούριες περιπέτειες, όπου θα πρέπει να νοσηλεύονται τα ζώα, να κάνουν θεραπείες και εκεί πάλι μπαίνει το πρόβλημα το ιατροφαρμακευτικό. Γι' αυτό λοιπόν ζητάμε από τον κόσμο στήριξη στο θέμα των τροφών, στο θέμα των φαρμάκων και βασικά φιλοξενίες, παιδιά, γιατί η φιλοξενία σώζει ζωές. Να πάρετε ένα σκυλάκι στο σπίτι σας, να το βοηθήσετε να κοινωνικοποιηθεί, να μάθει στο χάδι, να μάθει στην αγάπη, για να μπορέσουμε να το βρούμε κι εμείς μετά μια οικογένεια. Και φυσικά ευχαριστούμε από καρδιάς τη Slots Hub και τους Bonus Daddies που μας έφεραν τροφές, που μας έφεραν φάρμακα για να καλυφθεί ένα μέρος αυτής της ανάγκης που έχουμε σε φάρμακα και σε σύντηση. Σας ευχαριστούμε από καρδιά.